αγόρι μου. Δεν τον έχει πιάσει καλά, δεν τον έχει πιάσει καλά. 20-56-47. Το κατέβασε πολύ εύκολα, ενώ έχει φοβερό takedown defense. Και ήταν τα χεράκια του εδώ. Ναι, ότι σε φάση τι έγινε. Το πιάσε. Γελάει ρε μαλάκα. Φύγε μόλι ψαρομάλα, αγκάσου, σαν φδέλα μου. Φίλε, είναι μαλάκα την περίπτωση οι άλλοι. Γιατί? Έχει κολλήσει τώρα σαν αυτές που παίξει ξύλο μωρικότα. Αυτό κάνει αυτός ρε. Να παίξει ξύλο. Καλά κάνει και το παίζει. Βέβαια. Έχεις αδικίες. Τσαντίστηκα με την πάρη του. Ω, το φάγε. Σήκω Μάρς. Μπράβο. Είναι ο πιο φαν να βλέπεις κάτω, Ολιβέρα. Να σου φύγουμε μαζί σου πάνω μου. Ναι ρε μαλάκα. Φύγε από πάνω μαλάκα. Είναι όρθιοι 2,5 λεπτά κυριολεκτικά. Που θα του έλεγα παίξει μωρικότα. Η Κιμούρα προσπαθεί να πάει, αλλά δεν της βγαίνει. Πού, Βρώμα παππού. Όχι, εντάξει. Έλα, βάλτε διαφήμιση για στρώματα. Θέλω απλά να μην πέφτει εύκολα ο Holloway.